Αλλά, εν πάση περιπτώσει, ας το πούμε ότι κάπου οι Έλληνες προόδευσαν και σήμερα βρίσκουν όλοι με καλές επιχειρήσεις, με καλές δουλειές. Και μπορώ να πω είναι η ομογένειά μας είναι κάπου μπροστά από όλες τις συγκρίσεις με τις άλλες φυλές. Εμείς οι Έλληνες είμαστε μπροστά. Άλλωστε το έχει και το αίμα μας να είμαστε. Εγώ μεγάλωσα με την Ήλιος πίτσα, καλά τα λέω. Και τώρα πάει, γίνεται μια τρίπλα, ένα γύρισμα και πάει να γίνει Πέντζιος πίτσα. Λοιπόν, για να λέμε πίτσα, να μην νομίζουμε να λέμε για πιτσαρία, κάνουμε κατεψυγμένη πίτσα και την έχουμε στις σούπερ μάρκετς από μια εποχή από το 1963. Και αυτή είναι η δεύτερη επιχείρηση. Τώρα μεγάλωσαν και τα παιδιά και έτσι είμαστε, μπορώ και εγώ με τη γυναίκα μου εδώ και φεύγουμε. Έτσι. Λοιπόν, τώρα πλέον γίνεται και παππούς και γιαγιά. Έτσι. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα να ευχηθούμε χρόνια πολλά σε όλους τους συμπατριώτες μας και συμπατριώτες στην Ελλάδα. Χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα και ευτυχισμένο τον καινούριο χρόνο. Στον Κουμπάρο και στην Κουμπάρα, και στον Γιώργο θα φτάσουμε. Να ακούσω και ευχές από την Ωνά, δεν γίνεται αλλιώς. Λοιπόν, πάμε στην Ωνά. Λοιπόν, και εγώ θέλω να σας ευχηθώ όλους. Καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα, καλή πρωτοχρονιά. Κουμπάρε και κουμπάρε, δεν ξέρεις τι χαρά πήραμε όταν είδαμε το Σωτήρι και εσύ Γιωργάκη. Και εύχομαι να σας δούμε λίγο προσοχή. Όταν θα κατέβουμε. Τώρα ανοίξαμε με τη Θεσσαλονίκη κάποια επαφή με το συνέδριο των αποδήμων. Του χρόνου θα είμαστε οπωσδήποτε εκεί πέρα. Κάθε χρόνο δηλαδή αυτή η ιστορία τώρα θα γίνεται εκεί. Πάνω κάτω. Ας το ελπίσουμε. Σας πω και μια δικαιολογία να μπορούμε να ερχόμαστε στην Ελλάδα. Πατρίδα. Ναι. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Βρεθήκαμε μαζί σήμερα το μεσημέρι εδώ και κατά σύμπτωση βρέθηκαν και τα παιδιά με την κάμερα και έτσι βγάζουμε τη φωτογραφία. Εμείς βέβαια δεν θα τη δούμε. Θα το στείλουμε σε VHS, γιατί όχι θα το στείλουμε. Και να ξέρετε ότι σας αγαπώ πολύ. Και εμείς συντράκι. Βακάρος 5 δρόμους, συνέβησαν και αυτά τα ευτράπελα. Πού, ακόμα έχουμε κι άλλα. Περιμένετε, θα δείτε, έχουμε πάρα πολλά. Πάμε στο επόμενο. Ξεκινάμε. Βακάρος στους 5 δρόμους, στις 5 μονομαγίες. Μετά από αυτή τη μάσα, παιδιά, λίγο δυσκολευόμαστε. Έως πάρα πολύ δυσκολευόμαστε. Ο Ανδρέας λοιπόν έβαλε όλη του την τέχνη και μας γονάτισε. Πραγματικά μας γονάτισε και αυτή είναι η λέξη κλειδί που επικρατεί μέσα στο σπίτι αυτή τη στιγμή. Δείτε τα απομεινάρια, βάλω ζωοτελείες του έργου που δεν το θυμόμαστε, παιδευόμαστε όλοι, αλλά τα απομεινάρια. Μπράβο, μια ημέρα ήτανε, τι ήτανε, μιας ωραίας μάχης. Όπως καταλαβαίνετε, αυτά είναι τα τελευταία πιάτα που μας έβγαλε ο Ανδρέας. Δεν είδατε πριν το τι συνέβη. Ωραίο πλάνο είναι αυτό. Να σας ανοίξει η όρεξη. Αλλά νομίζουμε ότι αυτό εκπροσωπεί έτσι την εικόνα μιας ελληνικής οικογένειας. Όλοι μας, γιατί εμείς οι Έλληνες είμαστε πλέον στο φαΐ οι καλοφαγάδες. Ξέρουμε να τρώμε και ξέρουμε να του δίνουμε να καταλαβαίνει. Μπράβο, αυτό που εννοείτε, μπράβο, αυτό που εννοώ, αυτό εννοώ. Τέλος πάντων. Η Λίτσα λοιπόν σήμερα έχει τα γενέθλιά της. Γίνεσαι πόσο καλέ? Κλείνω τα 24. Ωραιότατα. Λοιπόν, Δεσποινής μου, λέγε τα παράπονα της ζωής σου και όχι μόνο. Δεν έχω παράπονα από τη ζωή μου. Όλα πάει καλά, έτσι. Τίποτα, είμαι ευχαριστημένη. Είσαι πολύ. ευχαριστημένη, Αρκετά. Α, ωραία. Τι θα πεις δηλαδή τώρα στον κόσμο? Εκτός ότι εμείς σου λέμε όλοι happy birthday και αυτά θα τα δεις τώρα. Τίποτα. Θα ήθελα να τους πω να είναι όλοι καλά, να είναι ευτυχισμένοι, να περνάνε καλά, όπως περνάμε εμείς εδώ σήμερα το βράδυ. Α, μάλιστα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, Λίτσα, φοβερή και τρομερή γενέθλια. Εμένα με βλέπετε σε μια χύμα κατάσταση. Πού να δείτε τον άνθρωπο που κρατάει την κάμερα, να καταλάβετε μετά το τι συμβαίνει. Περιμένουμε να έρθει τούρτα. Κατευθείαν μέσα. Δεσποινής, παραγωγός, παρακαλώ με την τούρτα. Τη Λίτσα να μην τη φέρνετε εδώ. Κάηκα. Έρχεται. Αυτή είναι η κατάσταση. Αυτή είναι η κατάσταση. Η μαλίτσα είσαι πολύ μεγάλη. Είχα τόσα πολλά κεράκια να ανάψω. Αυτό είναι. Βεβαίως. Αυτό είναι. Καλέ, πότε τα γράψατε όλα αυτά? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Γιατί δεν έπρεπε να τα σπίσω? Happy birthday to you. Τα άσμισε πριν ακόμα. Δεν πειράζει. Ή δεν παίζετε. Ευχή. Τι να πω? Ευχή. Πες την τώρα. Τη μεγάλη. να είναι όλος ο κόσμος καλά, να περνάνε καλά, να είναι ευτυχισμένοι, να είναι όλοι καλά. Και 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 να είναι όλοι καλά. Και
να περνάμε όλοι καλά και αυτά. Και εδώ τώρα που είμαστε εδώ στην Αμερική, Τι να πω για την Αμερική. Εδώ στην Αμερική τι έχουμε να πούμε τίποτα σε όλους τους ανθρώπους που αυτή τη στιγμή είναι στην ξενιτιά και... Θα ήθελα να τους πω χρόνια πολλά, να τους πω καλά Χριστούγεννα, ευτυχισμένος ο καινούριος χρόνος. Και γρήγορη επιστροφή στα σπίτια τους, Πάνω απ' όλα. Λοιπόν, χρόνια έτσι πολλά και καλά. Ένα χειροκρότημα, κυρία μου. Hi, Z100. Hi, would you be able to tell me what band is opening on Friday for the concert? My guess is the Goo Goo Dolls are going to open. You don't know for sure? We don't know yet. You don't know yet. Is there any time you're going to know? Nope. No? No, not until the show starts. All right, thank you. Bye. Unlike Michael Jackson's HBO concert, the Z100 Jingle Ball will take place Friday night at the Meadowlands Arena. Βακάρω στους 5 δρόμους, στο στούντιο του Z100. Βέβαια αυτό είναι το στούντιο πριν βγούνε οτιδήποτε βγει στον αέρα, περνάει από εδώ, από τον κύριο Dave Fox. Είναι ο άνθρωπος που δουλεύει κάμποσα χρόνια, ούτε καν θυμάται πόσα. How many years are you working here, Dave? About 9 years now. 9 years? That's a lot, right? About 8 too many. Okay, explain me what you're doing right here. In this room, we produce all of the sweepers, sound effects, things that go in between the records on the air. Anything that goes on the air that's not live, I'm in charge of it. Μάλιστα. Αυτό που ασχολείται ο Dave είναι ένας από τους πιο σημαντικούς ανθρώπους στο ραδιόφωνο, αυτό το συγκεκριμένο, είναι ότι οτιδήποτε βγει στον αέρα είναι υπεύθυνος αυτός. Οτιδήποτε έχει σχέση με σήματα, με διαφημίσεις ή κάποια παραγωγή που θα κάνει ο σταθμός, αυτός είναι ο υπεύθυνος που θα τη φτιάξει για να την παίξουν οι τζόκοι στον αέρα. Okay, Dave, what are we doing here? The computer. Let's talk about the computer right now. Everything now, these days, we no longer work with tape. We no longer work with records. It's all CDs and computers. We put all of the sound into the computer, then I can edit it, I can put it together, I can mix it, I can do everything in the computer. Μάλιστα. Αυτό που μας λέει τώρα είναι ότι πλέον ξεχάστε τις κονσόλες και όλα αυτά που ξέρατε τόσο καιρό. Όλα πλέον γίνονται μέσα στο κομπιούτερ, από εκεί μοντάρει, από εκεί γράφει και από εκεί τα μεταφέρει. Δεν χρησιμοποιούν τίποτα άλλο εκτός από CD, τα περνάνε μέσα στο κομπιούτερ και από εκεί και πέρα βγαίνει σε κάρτ και το παίζουν σε κάρτ. You play on the card, right? Yeah, unfortunately, we do all of this digital work and then we ended up putting it on a cartridge like this. Which is not digital right now. No, it's not. It's an analog tape. I know there are digital cards. So there are digital cards, but we're not using them yet. Let's see stuff first. Voice is acting strange again tonight. Strange again tonight. Strange again tonight. It's Piscataway. Okay. Live from Peters Wildlife in Piscataway, New Jersey. Planet Piscataway. Z with Elliot from the Z Morning Zoo. With an all-inclusive week in Jamaica at the Bronco Village Resort. Where Fun Jamaica is celebrated. Fire Air Jamaica. Anyway, that will play between records, and that one is promoting a party that we're doing on Friday night. Μάλιστα, λοιπόν, κάπως έτσι είναι. Δεν σας ακούγεται σαν την εκπομπή μου. Έτσι δεν είναι. Είμαι στο ραδιόφωνο. Ναι, πώς. Λοιπόν, κάπως έτσι, αυτό είναι ένα sweeper που κάνουν, ένα σήμα για ένα πάρτι που κάνουν την Παρασκευή. Αλλά αυτό είναι ένα παράδειγμα για να σας δείξει τι κάνει ο Dave εδώ πέρα μέσα. Okay, Dave, let's check something else. So, what kind of machinery are you using right here? Well, we have a lot of different things. We have DAT recorders, digital audio tape. We have CD players, and we have a hard drive player that plays back sound effects and, well, anything we record into it for instant access to sound. And then, of course, we put it all through a console. Αυτό που μας λέει είναι ότι χρησιμοποιεί από DAT, από κασέτες, από CD, τα πάντα, ώστε να τα μεταφέρει σε κάρτα, ώστε να παιχτούν στον αέρα. Ουσιαστικά αυτό το στούντιο περιλαμβάνει τα πάντα. Τα πάντα ό,τι μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να βγει στον αέρα η παραγωγή του. One question I want to ask right now. You work with a lot of DJs. A lot of DJs are coming and going. You're staying here in Z100, right? Oh, yeah, they come. Okay. What was the biggest problem and the biggest, not only the problem, and the biggest happiness you had with these guys you working here? The guys who are working here now? Not now, in all of your career. In all my career? Just dealing with personalities, dealing with egos. People walk in and they think they're God's gift to radio. Oh my God. But you kind of live with it for a while and then they finally figure out that they're just another person like everyone else. They're expecting everything from you, right? Of course.
Αυτό που μας λέει ο Dave είναι ότι έχει δουλέψει με όλες τις προσωπικότητες, όλο τον κόσμο που νομίζει ότι είναι θεοί, αλλά μετά καταλήγουν βγαίνοντας από αυτή την πόρτα ότι είναι απλοί άνθρωποι κι αυτοί και ότι το καταλαβαίνουν και ζητάνε τα πάντα από τον Dave βέβαια. Ο Dave προσπαθεί να τους κάνει τα πάντα, αλλά στο τέλος καταλαβαίνουν ότι ούτε κι αυτός αλλά ούτε κι αυτοί είναι θεοί. Dave, I think we got everything on right here. I'm trying to check out what else can we talk about. You're the most important guy for a radio station, right? Well, I think so. So you get a huge amount of money, right? Not enough. Where's the manager? Right here. He wants a raise right now. Absolutely. Okay, Dave Fox, thank you very much for talking to me. Thank you. Last question. That's what I wanted to ask. What about the mics? Microphones. Well, we use several different kinds. The main ones we use here are the Shure microphones. And then I have here a Sennheiser. They're about $400 a piece. They're not expensive, right? No, not terribly expensive. You can get very expensive microphones. At home, I have a $4,000 microphone. Oh my God. That's a Neumann. You're my friend, right? He's my friend. He's my friend. I gotta. Okay, thanks a lot, Dave. I want you to say Merry Christmas and Happy New Year or whatever, and all the people in Greece right now. Merry Christmas and Happy New Year to everyone in Greece and all over Europe. Τον ρωτήσαμε κιόλας ότι αφόσον πλέον είναι ο πιο σημαντικός άνθρωπος σε ένα ραδιόφωνο, ένας από τους πιο σημαντικούς, πρέπει να παίρνει και τα περισσότερα λεφτά. Μπούρδες. Ζητάει αύξηση και αυτός όπως και εμείς ζητάμε αύξηση. Επίσης, Έλα. Και αυτός άσχεστη. Ωραία. Επίσης, το ρωτήσαμε και για τα μικρόφωνα. Και εσύ θες αύξηση, θα σου πω εγώ. Το ρωτήσαμε για τα μικρόφωνα. Τα περισσότερα μικρόφωνα που δεν κοστίζουν πολύ ακριβά, $400, αλλά μας εξήγησε ότι έχει και ένα μικρόφωνο στο σπίτι που κοστίζει $4.000. Φυσικά για τους δικούς του προσωπικούς λόγους. Έτσι και αλλιώς αρχίζει και γίνεται φιλαράκι μου, γι' αυτό πρέπει να τον έχω από κοντά. Καταλαβαίνετε ότι είναι ένας πιο σημαντικούς ανθρώπους στην Αμερική. Βακάρος 5 δρόμους. Πάμε να δούμε το Z100.